Γεια σας παιδιά, χαιρετίσματα σε όλους, ελπίζω να είστε όλοι καλά και φυσικά σας εύχομαι να είσαστε καλά. Τώρα, θέλετε να αλλάξετε θερμοστάτη στο συγκεκριμένο αυτοκίνητο, στο Saab 9-3, είτε είναι Opel, πρέπει να είναι τα Zafira και τα Vectra που έχουν αυτό το μοτέρ. Και τι γίνεται, τι θα χρειαστεί να κάνετε για να αλλάξετε θερμοστάτη. Έτσι, ξεκινάμε και λέμε, πρέπει να βγάλετε αυτήν την προστασία από εδώ πέρα, με αυτές τις δύο βίδες, είναι δεκαράκι, δηλαδή θα χρειαστείτε μια καστάνια δεκαράκι, βγάζετε αυτή την προστασία και πηγαίνουμε μπροστά κάτω. Αυτό εκεί πέρα κάτω είναι που βρίσκεται ο θερμοστάτης. Εδώ μέσα βρίσκεται ο θερμοστάτης, εδώ. Ακριβώς εδώ μέσα, κοιτάξτε εδώ. Νάτος, εδώ μέσα. Δηλαδή πρέπει να βγουν αυτές οι τρεις βίδες. Ποιες είναι αυτές οι τρεις βίδες που πρέπει να βγουν? Τώρα θα σας δείξω ακριβώς. Η μία βίδα είναι αυτή εδώ. Βγάζετε αυτή τη βίδα, βγάζετε αυτήν εδώ τη βίδα και βγάζετε και αυτήν εκεί τη βίδα. Να, αυτήν εδώ τη βίδα. Δηλαδή μία, δύο, τρεις βίδες. Για να τις βγάλετε αυτές τις βίδες, όπως είπαμε, πρέπει να βγει αυτή η προστασία πρώτα, η μεταλλική, από την τουρμπίνα, για να έχετε πρόσβαση, και θα χρειαστείτε δεκαράκι, αυτό εδώ το δεκαράκι, το καρυδάκι το μικρό, και μία επέκταση 20 εκατοστών, όπως το ακούτε, 20 εκατοστά επέκταση, για να μπορείτε να φτάσετε εκεί μέσα. Μία γωνία σπαστή στην επέκταση κάτω-κάτω, για να μπορείτε να ξεβιδώσετε εκείνη εκεί τη βίδα που βλέπετε τώρα, η τελευταία βίδα. Αυτή είναι εδώ τη βίδα, για να την ξεβιδώσετε θα χρειαστεί μία σπαστή επέκταση. Και θα ξεβιδώσετε αυτές τις τρεις βίδες και θα ανοίξει αυτό το καβούκι όλο όπως είναι. Δεν χρειάζεται να βγάλετε κανένα κολάρο, δεν χρειάζεται να βγάλετε σωλήνες, δεν χρειάζεται να αποσυνδέσετε τίποτα. Το σηκώνετε αυτό όπως είναι και βρίσκεται εκεί μέσα αυτός εδώ ο θερμοστάτης. Στα περισσότερα μοντέλα αυτού του αυτοκινήτου αυτός ο θερμοστάτης καταστρέφεται σε συγκεκριμένο σημείο. Κοιτάξτε εδώ που καταστρέφεται αυτός ο θερμοστάτης. Βλέπετε εκεί τι παθαίνει? Έχει τις τρυπούλες. Αρχίζει εδώ πέρα, υπάρχει ένα λάστιχο το οποίο καταστρέφεται μετά από καιρό και αποκτάει αυτές τις τρύπες γύρω γύρω που κρατιόταν το λάστιχο, και αναγκαστικά το αυτοκίνητο αργεί πάρα πολύ να ζεσταθεί. Οπότε αυτό καλό δεν μας κάνει. Πρώτον, όπως είπαμε, δεν έχουμε καλό καλοριφέρ, και το επόμενο ότι καίει πολύ καύσιμο, γιατί προσπαθεί να ζεστάνει όλη την ώρα το αυτοκίνητο, ειδικά το χειμώνα αργεί πάρα πολύ να ζεσταθεί. Και εγώ αγόρασα αυτό το θερμοστάτη και τον αντικατέστησα, της Gate. Αυτή εδώ η εταιρεία είναι που αγόρασα εγώ. Αυτός είναι ο εργοστασιακός. Ο γνήσιος, της Gate μάλλον, όχι ο γνήσιος ακριβώς, έχει μπει μέσα. Είναι φτηνός παιδιά, περίπου 20 ευρώ έχει, αλλά είναι πολύ αξιόπιστη εταιρεία. Βλέπετε εδώ ότι είναι Gate Original, είναι γνήσιο, πολύ καλό. Και πριν ξεκινήσετε όμως όλη αυτή τη διαδικασία για να βγάλετε το καπάκι εκείνο, θα πρέπει πρώτα να αδειάσετε από το δοχείο διαστολής το υγρό με ένα... Τώρα με τι μπορείτε να το αδειάσετε? Ανάλογα τι εργαλεία έχετε. Άμα έχετε εκείνη την ρουφίχτρα που έχει το μπαλάκι, το τραβάτε και βγάζει το υγρό, καλώς. Έχετε σύριγγα, με μια μεγάλη σύριγγα μπορείτε να το βγάλετε αυτό όλο από εδώ μέσα, για να μην χάσετε πολύ αντιψυκτικό. Και φυσικά όταν θα το αδειάσετε και θα κάνετε τη διαδικασία και θα το βιδώσετε, εκεί θα πρέπει ξανά να προσθέσετε αντιψυκτικό. Όπως το ακούτε όμως, θα πρέπει να πάρετε ένα 4 λίτρο αντιψυκτικό, ίδιο ακριβώς που έχει το αυτοκίνητό σας. Έτσι είναι πάρα πολύ σημαντικό. Δεν θα βάλετε ούτε νερό, ούτε τίποτα, ούτε απεσταγμένο, ούτε απιονισμένο, ούτε τίποτα. Πρέπει να μπει ακριβώς αυτό που είχε μέσα, για να μην γίνει μίξη και καταστραφή. Έτσι, αυτή είναι όλη η διαδικασία παιδιά. Μετά το ανοίγετε, το προσθέτετε το αντιψυκτικό που χρειάζεται και ξεμπερδεύετε. Είναι πάρα πολύ εύκολη διαδικασία. Αυτό το λαστιχάκι εδώ είναι από το καινούριο, είχε 2 λαστιχάκια αυτό εδώ, για να καταλάβετε. Η συσκευασία είχε 2 λαστιχάκια. Να ξέρετε ότι εννοείται πετάτε το παλιό λαστιχάκι, δεν κρατάτε το παλιό λαστιχάκι, έτσι. Πετάτε το παλιό και βάζετε καινούριο λαστιχάκι μαζί με καινούριο θερμοστάτη, και θα είσαστε άψογοι, θα ζεσταίνετε γρήγορα και θα δουλεύουν όλα τέλεια. Αυτή είναι η διαδικασία που θα χρειαστείτε για να αλλάξετε έναν θερμοστάτη στο Saab 9-3 ή σε Opel Vectra, Zafira, δεν ξέρω τώρα σε ποια ακριβώς ακόμα έχει βγει αυτό το μοτέρ. Αυτή είναι η διαδικασία, και μπορεί να έχει βγει και σε κάποιο Fiat.
Λοιπόν, σας ευχαριστώ πολύ. Όπως είπαμε, παιδιά, πατάτε like στα βίντεο, κάντε εγγραφή στο κανάλι, να γίνουμε μεγάλη παρέα. Καλή συνέχεια σε όλους.